Πολλοί άνθρωποι κοιμούνται κουρασμένοι, αλλά η ψυχή τους μένει ξύπνια. Το σώμα πέφτει στο κρεβάτι εξαντλημένο, όμως οι σκέψεις συνεχίζουν να τρέχουν μέσα στο μυαλό. Ίσως γι' αυτό τόσοι άνθρωποι δεν βρίσκουν αληθινή ανάπαυση τη νύχτα. Στην Ορθόδοξη παράδοση, οι τελευταίες στιγμές πριν από τον ύπνο θεωρούνται ιερές. Δεν είναι μόνο το τέλος μιας ημέρας. Είναι μια μικρή μετάβαση. Μια στιγμή όπου ο άνθρωπος αφήνει πίσω του τον θόρυβο του κόσμου και μένει μόνος με τον εαυτό του και με τον Θεό. Είναι η στιγμή που η ψυχή είτε παραδίδεται στην ταραχή της ημέρας, είτε βρίσκει δρόμο προς την ειρήνη. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε πως οι τελευταίες σκέψεις πριν από τον ύπνο επηρεάζουν βαθιά την καρδιά του ανθρώπου. Και υπάρχουν 4 απλές προσευχές που μπορούν να φέρουν ειρήνη μέσα στη νύχτα. Στο τέλος της ημέρας το σώμα κουράζεται, οι μύες πονάνε, τα μάτια κλείνουν από την εξάντληση, όμως η καρδιά συχνά παραμένει βαριά. Υπάρχουν άνθρωποι που ξαπλώνουν χωρίς να ξεκουράζονται πραγματικά. Ο ύπνος τους είναι ανήσυχος, γεμάτος σκιές και ανολοκλήρωτες σκέψεις. Το πρωί ξυπνούν πιο κουρασμένοι από πριν, γιατί μερικές φορές το σώμα κοιμάται, αλλά η ψυχή περνά όλη τη νύχτα πολεμώντας. Αν έχεις νιώσει ποτέ έτσι, μπορείς να γράψεις ένα μικρό «Κύριε, δώσε μου ειρήνη». Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε συχνά, ο άνθρωπος χρειάζεται να απλοποιήσει τη ζωή του. Και δεν εννοούσε μόνο λιγότερα πράγματα ή πιο απλό πρόγραμμα. Εννοούσε να απλοποιήσουμε τον εσωτερικό μας κόσμο. Γιατί πολλές φορές αυτό που εξαντλεί τον άνθρωπο δεν είναι μόνο η δουλειά ή η σωματική κούραση. Είναι ο θόρυβος που μένει μέσα του, οι λογισμοί που κατηγορούν, οι φόβοι για το αύριο, οι πικρίες που δεν αφήσαμε, οι θυμοί που κρατήσαμε, οι λέξεις που μετανιώσαμε. Όλα αυτά δημιουργούν έναν εσωτερικό θόρυβο που δεν αφήνει την ψυχή να ησυχάσει. Στην εμπειρία της Εκκλησίας, η νύχτα δεν είναι μόνο σωματική ανάπαυση. Είναι και η στιγμή όπου η ψυχή στέκεται πιο ήσυχα μπροστά στον Θεό. Όταν τα φώτα σβήνουν και οι φωνές του κόσμου σωπαίνουν, τότε ο άνθρωπος μένει μόνος με την καρδιά του και μέσα σε αυτή τη σιωπή ακούγονται πιο καθαρά όλα όσα προσπαθούσαμε να αγνοήσουμε όλη μέρα. Ο άνθρωπος μπορεί να κλείσει τα μάτια χωρίς να βρει εσωτερική γαλήνη. Το σώμα μένει ακίνητο, αλλά η ψυχή συνεχίζει να περιπλανιέται σε τόπους φόβου και ανησυχίας. Η βραδινή προσευχή, αυτή η παλιά συνήθεια των παππούδων μας, δεν ήταν μια τυπική υποχρέωση. Ήταν πράξη σοφίας. Ήταν ο τρόπος να κλείνει κανείς τους λογαριασμούς της ημέρας, όχι με τον κόσμο αλλά με τον Θεό. Ήταν η στιγμή που ο άνθρωπος παρέδιδε τα βάρη του, τις χαρές του και τις λύπες του, ζητώντας προστασία για τις ώρες της νύχτας. Η ησυχία της νύχτας είναι δώρο. Αλλά όταν η καρδιά είναι ταραγμένη, μπορεί να γίνει βάρος, μπορεί να γίνει καθρέφτης που δείχνει όλη την εσωτερική ακαταστασία του ανθρώπου. Και πολλές φορές ο άνθρωπος δεν κοιμάται μόνο κουρασμένος. Κοιμάται γεμάτος άγχος, με φόβο για την επόμενη μέρα, για την υγεία, για τα οικονομικά, για τα παιδιά του. Αυτό το άγχος γίνεται ένας σφιχτός κόμπος μέσα του που δεν λύνεται ούτε στον ύπνο. Άλλες φορές κοιμάται με στενοχώρια, με πόνο για κάτι που έχασε, για μια σχέση που τον πλήγωσε, για μια αδικία που έζησε. Και άλλες φορές κοιμάται με εσωτερική ταραχή, με θυμό, με εκνευρισμό, με σύγχυση που δεν τον αφήνει να ηρεμήσει. Όλα αυτά συνεχίζουν να κινούνται μέσα του ακόμα και τη νύχτα. Η ψυχή δεν έχει διακόπτη για να σταματήσει. Συνεχίζει να αισθάνεται, να επεξεργάζεται και να πονά ακόμα και όταν το σώμα ξεκουράζεται. Γι' αυτό πολλοί πνευματικοί πατέρες, ανάμεσά τους και ο Άγιος Παΐσιος, συμβούλευαν να μην τελειώνει η ημέρα μέσα στη σύγχυση. Να μην αφήνουμε τον ήλιο να δει πάνω στον θυμό μας. Όχι γιατί ο θυμός έχει κάποια μαγική δύναμη, αλλά γιατί η κατάσταση στην οποία αφήνουμε την καρδιά μας το βράδυ συνεχίζει να υπάρχει μέσα στη νύχτα. Αν κοιμηθείς με ειρήνη, η ψυχή σου αναπαύεται μέσα σε αυτή την ειρήνη. Αν κοιμηθείς με ταραχή, η ψυχή συνεχίζει να μάχεται μέσα στην ταραχή. Το καντήλι που πολλοί Ορθόδοξοι αφήνουν αναμένο τη νύχτα
είναι ένα όμορφο σύμβολο αυτής της αλήθειας. Μια μικρή φλόγα που φυλάει μέσα στο σκοτάδι δεν διώχνει όλο το σκοτάδι του δωματίου, αλλά θυμίζει ότι το φως υπάρχει. Θυμίζει την παρουσία του Χριστού, του φωτός του κόσμου, που δεν κοιμάται ποτέ και δεν μας εγκαταλείπει ποτέ. Αυτή η μικρή φλόγα είναι σύμβολο της νύψης. Στην Ορθόδοξη παράδοση η νύψη δεν είναι φόβος ούτε καχυποψία. Είναι μια ήρεμη προσοχή της καρδιάς. Ο Άγιος Παΐσιος μιλούσε συχνά για τη σημασία της ειρήνης πριν από τον ύπνο. Είναι πνευματική εγρήγορση. Είναι η προσοχή της καρδιάς. Είναι η προσπάθεια του ανθρώπου να στέκεται άγρυπνος μπροστά στην πόρτα της ψυχής του και να προσέχει ποιες σκέψεις αφήνει να μπουν μέσα. Και η πιο κρίσιμη στιγμή για αυτή την εγρήγορση είναι λίγο πριν παραδοθεί ο άνθρωπος στον ύπνο. Υπάρχουν απλά λόγια που βοηθούν την ψυχή να ξεκουραστεί διαφορετικά. Ο Άγιος Παΐσιος συμβούλευε να μην κοιμάται ο άνθρωπος με βαριά καρδιά. Το πρώτο είναι μια μικρή αλλά δυνατή λέξη. Συγχώρεσέ με. Πριν κοιμηθείς, μέσα στη σιωπή του δωματίου σου, μπορείς να πεις «Άγιο Πνεύμα, συγχώρεσέ με για ό,τι έκανα σήμερα χωρίς αγάπη». Αυτό δεν λέγεται με απόγνωση, ούτε με φόβο τιμωρίας, ούτε με ενοχή που συντρίβει την ψυχή. Λέγεται με ειλικρίνεια, με ήρεμη αναγνώριση ότι και σήμερα σε κάποιες στιγμές αποτύχαμε να αγαπήσουμε. Ίσως ήταν ένας απότομος λόγος, μια σκέψη κρίσης για κάποιον άνθρωπο, μια στιγμή εγωισμού, μια πράξη ανυπομονησίας. Δεν χρειάζεται να είναι μεγάλα αμαρτήματα. Η έλλειψη αγάπης φαίνεται ακόμα και στα μικρά πράγματα της καθημερινότητας. Ο Άγιος Παΐσιος υπενθύμιζε συχνά τη δύναμη της ταπείνωσης. Έλεγε «Όπου υπάρχει ταπείνωση έρχεται η χάρη του Θεού». Και αυτή η απλή πράξη να ζητά κανείς συγχώρεση στο τέλος της ημέρας είναι βαθιά πράξη ταπείνωσης. Είναι η παραδοχή ότι δεν είμαστε τέλειοι, ότι χρειαζόμαστε το έλεος του Θεού, ότι δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε μόνοι μας. Η ψυχή αναπαύεται διαφορετικά όταν σταματά να δικαιολογεί συνεχώς τον εαυτό της. Όλη την ημέρα ο εγωισμός ψιθυρίζει δικαιολογίες. Είχα δίκιο να θυμώσω. Μου φέρθηκαν άσχημα. Ήμουν κουρασμένος. Γι' αυτό μίλησα έτσι. Όλες αυτές οι δικαιολογίες γίνονται βάρος μέσα στην καρδιά. Το βράδυ όμως ο άνθρωπος μπορεί να αφήσει αυτό το βάρος κάτω. Να πει απλά «Κύριε, έφτεξα, συγχώρεσέ με». Αυτό δεν είναι αρρωστημένη ενοχή. Είναι καθαρισμός της καρδιάς. Σαν να καθαρίζει κανείς το σπίτι του από τη σκόνη της ημέρας. Η Εκκλησία ονομάζει αυτή τη διαδικασία μετάνοια. Και η μετάνοια δεν είναι μόνο λύπη για το παρελθόν. Είναι αλλαγή του νου και επιστροφή της καρδιάς προς τον Θεό. Είναι να λες «Θεέ μου, σήμερα απομακρύνθηκα λίγο από σένα, τώρα επιστρέφω». Και αυτή η επιστροφή φέρνει ειρήνη. Μετά τη συγχώρεση η καρδιά γίνεται πιο δεκτική στο φως. Το δεύτερο λόγο που μπορεί να πει κάποιος είναι «Φώτισέ με». Πολλοί άνθρωποι ζουν εξαντλημένοι όχι μόνο από τη δουλειά αλλά και από το βάρος των αποφάσεων, από τη σύγχυση, από την αβεβαιότητα για το μέλλον, από σκέψεις που δεν τους αφήνουν να ηρεμήσουν. Υπάρχουν γονείς που ξαγρυπνούν για τα παιδιά τους, άνθρωποι που βασανίζονται για μια επαγγελματική απόφαση, ψυχές που βρίσκονται σε σταυροδρόμι και δεν ξέρουν ποιο δρόμο να ακολουθήσουν. Αυτή η αβεβαιότητα κουράζει βαθιά την ψυχή. Γι' αυτό, πριν κοιμηθείς μπορείς να πεις «Άγιο Πνεύμα, φώτισέ με να βλέπω καθαρά». Δεν ζητάμε μαγικές απαντήσεις. Ζητάμε να καθαρίσει το βλέμμα της ψυχής. Να δούμε τον εαυτό μας και τους άλλους όχι μόνο με τα μάτια του φόβου και του εγωισμού, αλλά με το φως του Θεού. Δεν έρχονται όλες οι απαντήσεις αμέσως. Όμως το φως αρχίζει πριν από την κατανόηση. Μπορεί να μην γνωρίζεις ακόμα τι πρέπει να κάνεις, αλλά αυτή η προσευχή αρχίζει να διαλύει την ομίχλη μέσα σου. Φέρνει μια αίσθηση κατεύθυνσης, μια ήρεμη βεβαιότητα ότι δεν είσαι μόνος. Η παλιά συνήθεια της σιωπηλής προσευχής μπροστά στις εικόνες πριν από τον ύπνο συνδέεται βαθιά με αυτό. Η εικόνα είναι ένα παράθυρο προς τον ουρανό. Κοιτάζοντας το πρόσωπο του Χριστού, της Παναγίας ή ενός Αγίου,
Ο άνθρωπος ζητά να δει τον κόσμο όπως τον βλέπουν εκείνοι. Ζητά καθαρό βλέμμα. Αυτό που η Εκκλησία ονομάζει πνευματικό φωτισμό δεν είναι θεωρητική γνώση. Είναι η χάρη του Αγίου Πνεύματος που βοηθά την καρδιά να αισθανθεί την αλήθεια, να διακρίνει το θέλημα του Θεού που οδηγεί στην ειρήνη. Αυτή η προσευχή είναι πράξη εμπιστοσύνης. Σαν να λες, «Κύριε, εγώ δεν βλέπω καθαρά. Εσύ δείξε μου τον δρόμο». Και όταν η ψυχή αρχίζει να φωτίζεται, αρχίζει και να αφήνει τα βάρη της. Υπάρχει μια κούραση που δεν έρχεται από το σώμα. Έρχεται από την πίεση της ζωής, από τις ασταμάτητες σκέψεις, από την αγωνία που συσσωρεύεται μέρα με τη μέρα μέσα στην καρδιά. Αυτή η κούραση δεν φεύγει πάντα με τον ύπνο. Πολλές φορές γίνεται πιο δυνατή μέσα στη σιωπή της νύχτας. Γι' αυτό το τρίτο λόγο που μπορούμε να πούμε είναι «Ηρέμησέ με». Ακόμα και ο προφήτης Ηλίας, μετά από μεγάλο πνευματικό αγώνα, έφτασε σε σημείο απόλυτης εξάντλησης. Κάθισε μόνο στην έρημο και ζήτησε από το Θεό να πεθάνει. Ήταν κουρασμένος, όχι μόνο σωματικά, αλλά και ψυχικά. Και ο Θεός δεν τον μάλωσε, δεν του έκανε κήρυγμα. Έστειλε έναν άγγελο να του δώσει νερό και τροφή και του είπε να ξεκουραστεί. Πριν αλλάξει οτιδήποτε γύρω του, ο Θεός έφερε πρώτα λίγη ανάπαυση μέσα στην ψυχή του. Αυτό δείχνει τη βαθιά κατανόηση του Θεού για την ανθρώπινη αδυναμία. Πριν κοιμηθείς, πες αργά, «Άγιο Πνεύμα, ηρέμησε την καρδιά μου». Δεν είναι απέτηση, είναι παράκληση. Η ειρήνη δεν είναι κάτι που ο άνθρωπος κατασκευάζει μόνος του, είναι δώρο. Η ειρήνη αρχίζει όταν ο άνθρωπος σταματά να πολεμά μόνος του εναντίον όλων, όταν σταματά να προσπαθεί να ελέγξει τα πάντα, να προβλέψει τα πάντα, να λύσει τα πάντα μόνο με τις δικές του δυνάμεις. Αυτή η προσευχή είναι πράξη παράδοσης, σαν να λες, «Κύριε, δεν αντέχω άλλο αυτή την ένταση, φέρε την ειρήνη σου μέσα μου». Η νυχτερινή ησυχία στα παλιά ορθόδοξα σπίτια θεωρούνταν ιερή. Ήταν η ώρα που οι φωνές χαμήλωναν και το σπίτι γέμιζε γαλήνη. Αυτή η προσευχή είναι μια προσπάθεια να ταιριάξει η εσωτερική καρδιά με αυτή την εξωτερική ησυχία. Η ειρήνη του Χριστού δεν είναι απουσία προβλημάτων. Είναι η βεβαιότητα της παρουσίας του Θεού μέσα στα προβλήματα και μετά τη συγχώρεση, το φως και την ειρήνη έρχεται η πιο απλή αλλά και η πιο βαθιά προσευχή. Το τέταρτο λόγο που μπορούμε να πούμε είναι «Μείνε μαζί μου». Άγιο Πνεύμα, μείνε μαζί μου αυτή τη νύχτα. Αυτή η προσευχή δεν ζητά λύσεις ούτε θαύματα. Ζητά μόνο παρουσία, ζητά συντροφιά. Είναι η φωνή της παιδικής ψυχής που φοβάται το σκοτάδι και θέλει μόνο να νιώσει το χέρι του πατέρα της. Και είναι σημαντικό να λέγεται χωρίς ανάγκη για έντονα συναισθήματα. Η πίστη δεν στηρίζεται στο συναίσθημα, στηρίζεται στην εμπιστοσύνη. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε συχνά «Μην απελπίζεστε, ο Χριστός μας αγαπά». Αυτή είναι η βάση αυτής της προσευχής. Του ζητάμε να μείνει μαζί μας γιατί πιστεύουμε ότι μας αγαπά. Η παρουσία του Θεού πολλές φορές έρχεται αθόρυβα. Δεν έρχεται με βροντές και θαύματα. Έρχεται σαν μια λεπτή άβρα, σαν μια ήσυχη αίσθηση ασφάλειας, σαν μια σιωπηλή βεβαιότητα ότι δεν είμαστε μόνοι. Το σημείο του Σταυρού πριν από τον ύπνο είναι η σφραγίδα αυτής της προσευχής. Με αυτή την απλή κίνηση ο άνθρωπος εμπιστεύεται τον εαυτό του στο Χριστό. Εμπιστεύεται την ψυχή και το σώμα του στη φροντίδα του κατά τη διάρκεια της νύχτας. Η ορθόδοξη πίστη διδάσκει ότι ο Θεός είναι πάντα παρόν. Δεν φεύγει ποτέ από κοντά μας. Όμως εμείς, μέσα στις έγνοιες και στη βιασύνη της ζωής, ξεχνάμε την παρουσία Του. Η βραδινή προσευχή είναι η στιγμή που ο άνθρωπος θυμάται ξανά ότι ο Θεός βρίσκεται δίπλα του. Και σιγά σιγά η καρδιά αρχίζει να ξεκουράζεται διαφορετικά. Ίσως τίποτα να μην αλλάξει αμέσως εξωτερικά. Το πρόβλημα στη δουλειά μπορεί να υπάρχει ακόμα. Η αγωνία για την υγεία μπορεί να μην έχει φύγει. Οι δύσκολες σχέσεις μπορεί να συνεχίζουν να πονάνε. Όμως κάτι αρχίζει να αλλάζει μέσα στον άνθρωπο. Οι σκέψεις που έτρεχαν ασταμάτητα αρχίζουν να ησυχάζουν. Δεν εξαφανίζονται τελείως,
αλλά χάνουν τη δύναμή τους. Το βάρος στο στήθος γίνεται πιο ελαφρύ, όχι επειδή τα προβλήματα χάθηκαν, αλλά επειδή ο άνθρωπος σταματά να τα κουβαλά μόνος του, τα παραδίδει σε κάποιον δυνατότερο από τον ίδιο και η καρδιά που ήταν σφιγμένη από το άγχος αρχίζει να αναπνέει πιο ήρεμα. Στην πνευματική εμπειρία της Εκκλησίας, η αληθινή ανάπαυση δεν είναι απλώς η απουσία δραστηριότητας. Η αληθινή ανάπαυση αρχίζει όταν ο άνθρωπος εμπιστεύεται τον εσωτερικό του κόσμο στον Θεό, όταν παραδέχεται την αδυναμία του και αφήνει τη χάρη του Θεού να ενεργήσει μέσα του. Η σιωπή της νύχτας μπορεί να γίνει τόπος εσωτερικής θεραπείας. Αντί να είναι ώρα βασανισμού από τις σκέψεις, μπορεί να γίνει ώρα όπου η χάρη του Θεού θεραπεύει αθόρυβα τις πληγές της ημέρας, σαν ένα κουρασμένο παιδί που βρίσκει καταφύγιο στην αγκαλιά του πατέρα του. Η νυχτερινή ηρεμία της ορθόδοξης ζωής δεν είναι απλώς μία παλιά συνήθεια. Είναι μια βαθιά πίστη ότι ακόμα και μέσα στο σκοτάδι, ακόμα και μέσα στην αδυναμία του ύπνου, ο Θεός παραμένει παρόν. Όλη αυτή η πορεία των 4 απλών λόγων είναι άσκηση εμπιστοσύνης. Συγχώρεσέ με, φώτισέ με, ηρέμησέ με, μείνε μαζί μου. Βράδυ με το βράδυ, ο άνθρωπος μαθαίνει να αφήνει τον έλεγχο και να εμπιστεύεται τον Θεό. Και ίσως αυτή να είναι η βαθιά ανάπαυση που αναζητούν τόσοι άνθρωποι χωρίς να το καταλαβαίνουν. Η ανάπαυση που μόνο ο Θεός μπορεί να δώσει. Πριν κοιμηθείς σήμερα, κάνε μία μικρή παύση. Μην πάρεις μαζί σου μέσα στη νύχτα μόνο τις ανησυχίες και το άγχος σου. Πάρε μαζί σου και μία ειλικρινή μετάνοια λέγοντας «Συγχώρεσέ με». Πάρε μαζί σου την επιθυμία για φως λέγοντας «Φώτισέ με». Πάρε μαζί σου την αναζήτηση της ειρήνης λέγοντας «Ηρέμησέ με». Και πάνω απ' όλα πάρε μαζί σου την παιδική εμπιστοσύνη προς τον Θεό λέγοντας «Μείνε μαζί μου». Μερικές φορές η ψυχή δεν χρειάζεται περίπλοκες λύσεις. Χρειάζεται απλώς να τελειώσει την ημέρα μπροστά στον Θεό, να αφήσει τα βάρη της στα πόδια Του και να εμπιστευτεί ότι Εκείνος θα φροντίσει. Και αυτή η απλή πράξη μπορεί σιγά σιγά να αλλάξει όχι μόνο τις νύχτες μας, αλλά και τις ημέρες μας. Αν αυτές οι σκέψεις βοηθούν και εσένα να τελειώνεις την ημέρα με περισσότερη ειρήνη, μπορείς να ακολουθήσεις το κανάλι για περισσότερους παρόμοιους στοχασμούς. Και αν γνωρίζεις κάποιον που κοιμάται με κουρασμένη καρδιά, ίσως αυτό το μήνυμα να τον βοηθήσει να βρει λίγη γαλήνη. Η μουσική σβήνει αργά.